Γύρισε. Εδώ όλη η παρέα μαζεμένη στα γκούτι. Εδώ. Λιβάκι. Εδώ, πάντως. Εδώ η κάθολη του τετάρτου. Την πορτή. Δώσε. Πάρε κάτω κολλητάκι, έχεις πάει 2 μόνες στο ανέτα. Πάρε μανάτες. Έλα μας πέταξαν μάγκια την Παναγία μου. Δώσε. Το αριστούργημα. Λιβάκι τράβα. Ο Παυλέκης πρέπει να τα όχι, δεν έχουν πάει κάτω. Κοίτα πως το κάνει. Δεν την μπορεί να πάρει κάτι. Καλά, τα άφησε τα γέτια με παλάτια. Έλα μωρί χοντρή, εσύ εδώ αν μιλάς. Άντε μου σου γαμίσω. Κάτσε ρε. Όλα. Ρε μαλάκια το πάνω.